Τετάρτη έχει να κάνει και με το χάρη που έχουν ζήσει με το καυτηριάρι, ξέρεις. Εγώ εδώ έρχομαι με Τετάρτη χωρίς να πατήσω φρένο του στρίβω. Ναι, αλλά έχεις μπλοκέ, ναι, όχι χωρίς το μπλοκέ. Έχει ένα μαλάκα που είναι έτσι τα μάτια μπροστά. Σίγουρα κάνει διαφορά, έτσι. Το μοναδικό δηλαδή, παιδιά, από όλα που άξιζε είναι τα φρένα. Αλλά άμα πεις με το δικό μου να δεις φρένα, πρέπει να κάνεις κάποιες αλλαγές. πού είναι ο καφές μου. Μη σας πλακώ στο ξύλο. Δεν κοίτα στον ποπό σου. Να δώσει, να πες τραβάω. Όχι. €200 πάνω από το PPDA. BTDA είχε στο BTDA. Θέλω πολύ ρε μαλάκα και την μοιάζει κιόλας όχι 110 συγγνώμη. Πού το ρε παιδιά, Ρε, δεν το έχει βάλει ακόμα πάνω. Και τι δεν το έχεις βάλει ρε μαλάκα ακόμα πάνω. Από το μαλάκα του 18. Ψάχνω κι εγώ να δω BTDA και βλέπω την 18. Δεν την κλείσει εκεί μέσα, δεν το